Πορτοκάλι έχουν προσπαθήσει να γυρίσουν αυτή τη μαλακή, δεν τους αρέσει, αυτό θα σας γαμίσω στο ξύλο. Και 3, 2, 1 και δεν είναι. Γεια σας παιδιά, Γκρέκ Πορτοκάλι. Και είμαι εδώ για να σας πω ότι γεια σας παιδιά, Γκρέκ Πορτοκάλι. Στην Γκρέκ Πορτοκάλι 2. Η μαλακία συνεχίζεται, part 3. Είναι ένα βιντεάκι. Γι' αυτό θα σας πούμε γεια σας, αυτό ήταν η μαλακία συνεχίστρια. Έρχεται session αμέσως τώρα. Έρχεται session αμέσως τώρα. Κάτι γίνεται. Έχω μια ιδιοποίηση από τον κοντρόλ, θα γίνει της πουτάνας. 1, 2, 3, μην άραγε! Γεια σας.